Γεια σας, σας χαιρετάω από το καινούργιο μου κανάλι, το Rock που κάνω ντεπούτο σήμερα. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί θα μπορέσω σε αυτό το κανάλι να βάζω άλμπουμ στα οποία δεν μπορώ να βάλω στο άλλο. Δηλαδή φερειπίν εδώ πέρα μέχρι και YouTube θα βάλω. Μπορούσα να βάλω στο Black Metal YouTube? Όχι. Θα μου πεις γιατί έφτιαξες κανάλι Black Metal? Γιατί είναι αγαπημένη μουσική. Λοιπόν παιδιά, εδώ για να ξεκαθαρίσουμε κάτι, στο κανάλι αυτό θα μπαίνουν τα πάντα. Εκτός από Black, από Thrash και από Death. Αυτά τα τρία είδη θα μπαίνουν στο άλλο κανάλι. Εντάξει. Γι' αυτό εδώ θα μπαίνουν και Power, θα μπαίνουν και Gothic, θα μπαίνουν και Progressive Metal, θα μπαίνουν, τα πάντα θα μπαίνουν και κλασικά Heavy θα μπαίνουν. Όλα θα μπαίνουν σε αυτό το κανάλι. Τα τρία extreme είδη θα μπαίνουν στο άλλο. Γι' αυτό ήταν και η ανάγκη να φτιάξω αυτό το κανάλι. Λοιπόν, πρώτο κεφάλαιο σήμερα για το κανάλι μου. Θα σας πω μια ιστορία. Σήμερα δεν θα κάνω review, απλώς θα σας πω μια ιστορία για την έναρξη της μουσικής μου παιδείας. Ξεκίνησα από μικρός, από το 75-76, όταν η μάνα μου άκουγε Bob Dylan, ABBA, Boney M και τέτοια στο κασιτόφωνο του αυτοκινήτου. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι τρελαινόμουν κιόλας, όλα τα άκουγα αφού τα έβαζε η μητέρα μου. Ώσπου το 78-79 εκεί είχαμε αρχίσει να πηγαίνουμε στο εξοχικό. Στο εξοχικό είχε μια δισκοτέκ τη οποία έβαζε διάφορα και το πρόγραμμά της, ας πούμε, δεν μου άρεσε γενικά, αλλά μου άρεσε πολύ όταν έβαζε τα rock. Και όταν έβαζε rock έβαζε Madness, έβαζε Police, έβαζε Kiss. Και έτσι τα πρώτα μου ακούσματα από το rock γενικά και από αυτό που λέμε γενικά rock μουσική ήταν αυτά, και αυτό είχε σαν συνέπεια κάθε φορά να περιμένω πώς και πώς να πάει αργά 12 η ώρα για να βάλει αυτός, γιατί τότε τα βάζε αφού είχε κοπάσει ο κόσμος και είχε χορέψει. Έβαζε τότε κατά τις 12 η ώρα τα rock και έβαζε αυτά, σηκωνόμουν εγώ, χόρευα, μου αρέσανε. Και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα 2-3 χρονιές να φτάσουμε στο 80 που ξεκίνησα να αγοράζω κιόλας. Από το 80, 17 χρονών ήμουνα, 63 γεννηθής είμαι. Ξεκίνησα λοιπόν από το 80 που πήρα το πρώτο μου στερεοφωνικό. Ήταν ένα compact μεγάλο, το οποίο τα είχε όλα μέσα. Ήταν ένα μεγάλο ένα μηχάνημα το οποίο είχε pick-up, κασιτόφωνο, ενισχυτή ενσωματωμένο και τα δύο ηχεία. Δηλαδή έτσι βγαίναν τότε όχι κομμάτι. Το 80 ήταν σε αυτό το στυλ τα περισσότερα. Και μην έχοντας στο σπίτι τώρα, όπως βλέπετε εδώ που είμαι στο γραφείο, στο σαλόνι, το γραφείο αυτό ήταν το πατέρα μου, δούλευε εκείνος, και στο σαλόνι έβαλα εκεί το στερεοφωνικό, έβαλα το χώρο μου, έκανα το χώρο μου, μιας και το χρησιμοποιούσαν πολύ γονείς μου σαν σαλόνι, και έβαλα εκεί το στερεοφωνικό μου που μου πήρε η μητέρα μου δώρο. Και αγόρασα με το που το πήρα, ή πριν, δεν θυμάμαι τώρα, νομίζω πριν πήγα και αγόρασα 6 δίσκους βινίλια από το δισκάδικο της γειτονιάς που ήταν εδώ, συν ένα. Γι' αυτό σήμερα ο τίτλος του σημερινού βίντεο λέγεται η πρώτη μου 6 δίσκοι συν ένα. Λοιπόν, θα σας πω γιατί συν ένα. Πάω λοιπόν στο δισκάδικο και παίρνω τα 3 πρώτα Police. Τα 3 πρώτα Police είχαν βγει τότε. Και μάλιστα η δισκοτέκα έπαιζε Roxen, Against the Losing, έπαιζε όλα αυτά. Da, του Police. Και παίρνω λοιπόν τα 3 πρώτα Police. Παίρνω 3 Queen με τη μία. Το News of the World το 77 είναι αυτό. Το Jazz και το The Game που είχε βγει τότε, το είχε πάρει μια φίλη μου που έμενε από πάνω
και πήγα και το πήρα εγώ. Δηλαδή πήρα 3 Police και 3 Queen. Τα 6 πρώτα μου ήταν αυτά. Συν τσιμπάω το Dynasty, το Gears, γιατί το μόνο τραγούδι που χορεύαμε στην δισκοτέκ τότε είναι το I was made for loving you baby. Έβαζε αυτό το κομμάτι. Και μην έχοντας τώρα εμείς τίποτα άλλο από ροκ να μας βάλει αυτός ο DJ για να χορέψουμε, χόρευα αυτό. Τι να κάνω παιδιά, που δεν έβαζε τίποτα άλλο. Και εντάξει, το Nazareth Bass Dust που έβαζε δεν μου πολύ άρεσε. Δεν είναι rock κομμάτι, είναι rap κομμάτι. Απορώ οι Queen πώς το κάνανε και το βγάλανε. Για το είδος του είναι πάρα πολύ ωραίο. Για το είδος του, έτσι. Για το είδος του είναι δεκάρι, αλλά για μένα είναι πεντάρι. Έτσι. Γιατί δεν είναι Queen. Οι Queen αλλιώς τους είχαμε συνηθίσει. Είχαν βγάλει 2 δασκάρες το 77 το News of the World και πριν βέβαια κι άλλες. Αλλά τώρα για τους 3 που πήρα. Το 77 το News of the World που είχε We're the Champions, Who Will Rock You. Και μετά βγάλαν το Jazz, δισκάρα ατελείωτη κι αυτή. Και μετά έρχονται από 2 χρόνια και βγάζουν το The Game. Το οποίο φαίνεται και από το εξώφυλλο ότι είναι λαμπερό. Ξέρετε ότι είναι εμπορικό και όλα αυτά και όλα αυτά και όλα αυτά. Λοιπόν, ο υπόλοιπος δίσκος όμως σημειωτέο του The Game είναι δισκάρα. Έχει rock κομμάτια παιδιά. Έχει το Save Me, έχει ένα rock and roll στυλ Elvis Presley, This Thing Called Rock and Roll. Έχει, είναι δισκάρα το υπόλοιπο. Αν εξαιρέσει τον άντρα Μπασεντάς, το οποίο εντάξει αρέσει τη γυναίκα μου, αλλά εμένα δεν μου αρέσει. Σας είπα πως του βάζω, πεντάρι. Για το είδος του είναι δεκάρι. Εντάξει, να είμαστε αντικειμενικοί. Αλλά για στα αυτιά μου, και μάλιστα το έκανε, ξέρετε με τη Mix το έκανε. Με το νομίζω IMCA, τον Village People, κάτι rap άλλα έβαζε. Όχι, το IMCA, τον Village People έμπαινε μετά από το I was made for loving you. Το θυμάμαι χαρακτηριστικά, ήταν η μίξη. I was made for loving you και μετά IMCA Village People. Γιατί και το I was made for loving you, παιδιά, είναι εμπορικό. Δεν είναι δίσκο, δεν το λες, έτσι. Αλλά δεν είναι και αυτό που παίζανε εκεί, έτσι. Αυτό δεν το θάβω, δεν του βάζω. Αυτό του βάζω 8,5 εγώ, το τραγούδιο αυτού. Πάντως όχι 10. Από το δίσκο Dynasty μου αρέσει πιο πολύ το Sure Know Something. Και αυτό είναι δεκάρι. Και τα υπόλοιπα είναι, σαν δίσκος είναι μέτριος το Dynasty. Λοιπόν, 6 δίσκοι συν 1. Γι' αυτό είπα 6 δίσκοι συν 1. Ήταν η πρώτη μου 7 δίσκοι. Γι' αυτό η εκπομπή σήμερα λέγεται η πρώτη μου 6 δίσκοι συν 1. 3 Police, 3 Queen και ένα Kiss. Τα πρώτα μου βινίλια που έβαλα στην δισκοθήκη μου. Και σιγά σιγά τώρα ήμουνα και τρίτη λυκείου, άρχισα να ψάχνουμε να ψαχνόμαστε εκεί σαν συμμαθητές που ήμασταν να ακούμε και άλλα πράγματα. Πήγα σε ένα πάρτι μετά, έκανε το σχολείο μου ένα πάρτι στην τρίτη λυκείου, το χώρισε το ένα μέρος, μια αίθουσα πήγε δίσκο και μια αίθουσα πήγε ροκ. Εγώ πήγα στη ροκ. Στη ροκ γνώρισα πολλά παιδιά. Ο συμμαθητής μου ο Άρης ήταν DJ, αυτός άκουγε πολύ hard rock και τέτοια. Από αυτόν έμαθα τους Black Sabbath, έβαζε το Paranoid. Ενδιάμεσα εγώ ψαχνόμουν και στο σπίτι με σταθμούς και άκουγα ραδιόφωνο και ανακάλυψα το, όπως σας είχα πει και σε ένα βίντεο στο περασμένο, στο άλλο κανάλι μου, το εναλλακτικό, που είχα κάνει reviews σε SDC στο High Voltage. Είχα πει ότι είχα ακούσει το The Jack σε σταθμό και μου άρεσε πολύ και πήγα και έψαξα ποιο συγκρότημα ήταν και πήρα και αυτό, το βινίλιο, το High Voltage. Έτσι ξεκίνησα τη μουσική μου παιδεία. Επίσης άκουγα YouTube πολύ. Μου αρέσανε οι YouTube όταν είχαν βγει το 80. Είχα πάρει το Boy, είχα πάρει το Unforgettable Fire, είχα πάρει τις 5 πρώτους δίσκους, το War, Sunday Bloody Sunday, New Year's Day. Δισκάρες, αυτά παιδιά ήταν τότε διαμάντια, δισκάρες ατελείωτες ήταν. Τέλος πάντων, αυτές τις αναμνήσεις ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, τα πρώτα μου σκυρτήματα στη μουσική. Μετά σιγά σιγά διαμορφωνόμουν, μετά
γνώρισα κάποιον στην πολυκατοικία μου από κάτω, ο οποίος ήταν Έλληνας, είχε παντρευτεί μια Μεξικάνα, τη Λάουρα, τη θυμάμαι από τότε, και μου λέει, άμα θες, με έβλεπε ότι άρχισα να ασχολούμαι με δίσκους, μου λέει, άμα θες άλλα σπίτι να σου βάλω ένα συγκρότημα, και πάω σπίτι, παιδιά, και τι μου βάζει? Το Greatest Hits στο Nazareth. Και ακούω όλα τώρα, ξέρετε, τα καλύτερα τραγούδια το Nazareth και παθαίνω σοκ. Και λέω, ρε, πούστη, τόσο καλή είναι η Nazareth. Ήταν Greatest Hits, έτσι, βέβαια. Ήταν Greatest Hits. Και πάω την άλλη μέρα, παιδιά, είχα λεφτά τότε, όλο μου το χαρτζιλί, και πάω και αγοράζω όλη τη δισκογραφία Nazareth. Γιατί ήθελα να το έχω είχα άκουσα το Love Hearts, και ήθελα το Love Hearts να το έχω σε δίσκο μόνο του, ξεχωριστό, δηλαδή, όχι σε Greatest Hits, να το έχω σε δίσκο. Και παίρνοντας λοιπόν την δισκογραφία, αρχίζω και ψάχνω τους δίσκους που είναι το Love Hearts. Και δεν ήταν πουθενά. Πήρα 7 δίσκους, 8 πόσους είχαν βγάλει, και δεν ήταν πουθενά το Love Hearts. Ήταν μόνο στο Greatest Hits. Άσχετα αν μετά το βάλανε στο Hero of the Dog, σαν bonus κομμάτι, στο CD. Πω, και λέω, γιατί δεν πήρα και εγώ γιατί πήγα εγώ τη δισκογραφία και δεν... Γιατί πήγα κάτω στην Αθήνα και του λέω τη δισκογραφία Nazareth. Μου λέει, θες και το best? Λέω, τι θα το κάνω το best. Και ξανακατεβαίνω κάτω και παίρνω και το best. Λάσουμε. Αυτές τις αναμνήσεις ήθελα σαν πρώτο βίντεο στο κανάλι, hard rock, συν metal, συν progressive και όλα τα άλλα είδη εδώ. Οπότε τώρα θα ξεκινήσουμε την περιήγησή μας με review σε δίσκους, αρχίζοντας από το 69, που για μένα από τότε ξεκινούν όλα στην rock και στη hard rock μουσική, ειδικά στη hard rock, γιατί πιο πολύ στη hard rock είμαι το έτος αυτό. Γεια σας, να έχετε ένα χαρούμενο Σαββατοκύριακο.